Για την έρευνα στον τομέα του καρκίνου θα μιλήσουμε στην συνέχεια, με αφορμή ένα διεθνές επιστημονικό συνέδριο που γίνεται στην Πάφο. Φίλες και φίλοι, έχουμε εκλεκτούς καλεσμένους σήμερα. Είναι μαζί μας ο Δόκτωρ Κωνσταντίνος Κουμενής, είναι καθηγητής και αντιπρόεδρος για την έρευνα στο τμήμα ραδιοογκολογίας Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου της Πενσιλβάνιας. Καλή σας μέρα, καλώς ορίσατε. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Και η Δόκτωρ Μαρία Τσάρλι είναι πρόεδρος της Επιτροπής Έρευνας και Τριτοβάθμιας Εκπαίδευσης της Βιολογικής Εταιρείας Κύπρου. Καλή σας μέρα, καλώς ορίσατε. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε που μας έχετε εδώ σήμερα. Είναι τιμή μας να αρχίσουμε μαζί σας, κύριε Κουμένη. Βεβαίως, η μεγαλύτερη επένδυση στη θεραπεία είναι η έρευνα. Ακριβώς. Σήμερα, σε ποιο σημείο βρισκόμαστε στο κομμάτι αυτό και βεβαίως πώς μπορούμε να προλάβουμε τον μεταστατικό καρκίνο? Ωραία, πολύ ωραία ερώτησή σας. Η έρευνα πραγματικά είναι ο μοχλός για τη θεραπεία του καρκίνου. Έχουμε συνεχώς καινούργιες μορφές θεραπείας. Να πούμε αρχικά όμως ότι όταν λέμε καρκίνο, δεν είναι μια ασθένεια, είναι ένα φάσμα ασθενειών. Από τη μια πλευρά έχουμε μερικούς καρκίνους όπως οι λευχαιμίες, λυμφώματα, ειδικά στα παιδιά, έχουν μεγάλο ποσοστό θεραπείας. Πλησιάζει τώρα το 80-90% σε ορισμένες από αυτές. Στο άλλο φάσμα έχουμε δύσκολους καρκίνους, όπως ο καρκίνος του εγκεφάλου, ο καρκίνος του παγκρέατος, που ακόμα δυστυχώς το προσδόκιμο ζωής είναι χαμηλότερο από 5 χρόνια. Γίνονται συνεχώς καινούριες θεραπείες, βγαίνουν έξω, γίνονται κλινικές δοκιμές. Εάν αυτές επιτύχουν, μετά αρχίζουμε με τους ασθενείς. Τα τελευταία 10 χρόνια υπάρχει μια επανάσταση στον τομέα της θεραπείας του καρκίνου, βασικά με την εισδοχή φαρμάκων τα οποία ενεργοποιούν το νοσοποιητικό μας σύστημα να επιτεθούν στον καρκίνο, και αυτά έχουν αυξήσει κατά πολύ το προσδόκιμο ζωής σε αρκετούς ασθενείς και υπάρχει μεγάλος ενθουσιασμός για αυτές τις θεραπείες. Επίσης υπάρχει μεγάλη πρόοδος στην διάγνωση του καρκίνου, που όπως σωστά είπατε στην αρχή, όσο πιο γρήγορα ανιχνευτεί ο καρκίνος, τόσο και περισσότερες οι πιθανότητες για να θεραπευτεί. Η διάγνωση του καρκίνου έχουμε κάνει μεγάλα άλματα, θα έλεγα, σε αυτόν τον τομέα και στο εξωτερικό, αλλά και μερικές από αυτές τις διαγνωστικές μελέτες έρχονται και στην Κύπρο για να εφαρμοστούν. Όσον αφορά το μεταστατικό καρκίνο, πέραν το ότι όταν λέμε καρκίνος, αμέσως στο μυαλό του ανθρώπου πάει στο μαύρο, στο θάνατο. Νομίζω εξακολουθεί να είναι ταμπού, αν και πλέον όχι σε τόσο βαθμό όπως ήταν προηγουμένως, όπως είπε ο καθηγητής εδώ. Και στην Κύπρο, όσον αφορά τον καρκίνο στα παιδιά, υπάρχουν μορφές καρκίνου που είναι ιάσιμοι στο 80% ακόμα και πέραν του 80%. Έτσι δεν είναι? Είναι αισιόδοξα πλέον τα μηνύματα που έρχονται. Ναι, όπως είπε και ο κύριος Κουμενής, με την πρόοδο που έχει γίνει στην επιστήμη τα τελευταία χρόνια, βλέπουμε ακόμη πιο θετικά αποτελέσματα. Αυξάνεται η ελπίδα και σε συνέχεια με το συνέδριο αυτό που κάνουμε, φέρνουμε κοντά όλους τους ειδικούς, οπότε θα υπάρξει έτσι μια συνεργασία, ένα γράμμα απόψεων, και όταν έχεις έτσι μια συνάντηση διαφορετικών παιδιών, μπορούν να προκύψουν νέες ιδέες που θα βοηθήσουν και στην πρόοδο και στην αντιμετώπιση όλων αυτών των μορφών καρκίνου που έχουν. Του συνεδρίου είναι? Ένας από τους στόχους και κύριος είναι να φέρουμε ειδικούς από όλον τον κόσμο στον τομέα του καρκίνου, και έτσι φέρνοντας τους μαζί θα έχουμε την απαραίτητη αλληλεπίδραση από διαφορετικά πεδία τα οποία εξετάζεται ο καρκίνος, άλλοι από το νοσοποιητικό, άλλοι από το νευρικό σύστημα, άλλοι από τον τομέα της θεραπείας, ούτως ώστε να ενισχυθεί αυτή η αλληλεπίδραση και να υπάρξει μια συνάντηση ιδεών και νέες συνεργασίες. Και έτσι θα υποφεληθεί και η τοπική επιστημονική κοινότητα, αλλά και γενικά η επιστήμη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Να προσθέσω άλλος ένα στόχο σημαντικό του συνεδρίου, επειδή έχουμε πολλά νέα παιδιά που θα συμμετάσχουν και από το εξωτερικό αλλά και από την Κύπρο. Είναι η εκπαίδευση. Και είναι ευκαιρία στα παιδιά αυτά, νέοι ερευνητές, φοιτητές, οι μεταπτυχιακοί, να δείξουν την εργασία που κάνουν, την πρόοδο που κάνουν στην έρευνά τους και να λάβουν κριτική από τους ειδικούς. Μερικοί από τους συνέδριους που θα έρθουν είναι κορυφές στον τομέα τους. Αυτό είναι σημαντικό και ελπίζουμε να συνεχίσει αυτή η προσπάθεια. Να πω ότι αυτό είναι το 10ο συνέδριο της σειράς για το μικροπεριβάλλον του καρκίνου που διοργανώνουμε. Τα προηγούμενα 9 έγιναν στην Ελλάδα, σε διάφορα νησιά της Ελλάδας, τα λεγόμενα Aegean Conferences. Και καθώς κατάγομαι από την Κύπρο, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που επιτυχάνουμε, και θέλω να ευχαριστήσω και τους χορηγούς
που μας βοηθούν. Και για τα νέα παιδιά, για τους εκπαιδευόμενους, καλύπτουμε τα πάντα για να έρθουν στο συνέδριο αυτό και να εκπαιδευτούν σε αυτόν τους καινούριους τομείς. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, διότι μέσα από αυτή τη διαδικασία επιτυχάνεται η ανταλλαγή γνώσεων, απόψεων, ανάπτυξη δεξιοτήτων στο μέτρο του δυνατού. Αλλά πείτε μας λίγο, σε σχέση με την έρευνα στην Κύπρο, θα μας τα πει στην κυρία Τσάρλι, που είναι πολύ σημαντική, όπως έχουμε πει, για αυτονόητους λόγους. Ποιο είναι το μοτίβο λειτουργίας ή νοοτροπίας ενός ερευνητικού προγράμματος στις Ηνωμένες Πολιτείες? Ωραία. Η έρευνα στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι εμπεριστατωμένη σε διάφορους τομείς και στον καρκίνο εδώ και δεκαετίες, από το 1920-30. Η έρευνα γίνεται κυρίως σε ακαδημαϊκά κέντρα, πανεπιστήμια ως επιτοπλίστων και τα τελευταία 20-30 χρόνια επίσης και σε διάφορες μεγάλες εταιρείες που έχουν το budget για να κάνουν αυτή την έρευνα. Και όμως άμα κοιτάξετε, η πλειοψηφία των βραβείων Νόμπελ δίνεται σε έρευνα που έγινε στα πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια παίρνουν όφελος από αυτό, γιατί οι πατέντες ανήκουν στο πανεπιστήμιο και στους ερευνητές, περισσότερο στο πανεπιστήμιο που γίνεται η έρευνα. Παράδειγμα, πέρσι το βραβείο Νόμπελ Ιατρικής δόθηκε σε 2 άτομα από το πανεπιστήμιο το δικό μου, το Πανεπιστήμιο της Πενσιλβένιας, για το RNA που οδήγησε στην εξέλιξη στα εμβόλια κατά του COVID. Αυτό ήταν καθαρά έρευνα σε εργαστήριο. Σε ένα εργαστήριο το οποίο είναι μάλιστα 100 μέτρα από εκεί που δουλεύουμε εμείς. Ένα μεγάλο ποσοστό της χρηματοδότησης έρχεται από το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών, το λεγόμενο NIH της Αμερικής. Θα λέγα το συντριπτική πλειοψηφία από εκεί, το οποίο είναι λεφτά φορολογουμένων. Επενδύει το κράτος, είναι πολιτική ακριβώς, του κράτους των ΗΠΑ. Από ανέκαθεν, νομίζω. Από ανέκαθεν και αν και τα τελευταία χρόνια δεν υπάρχει αυτή η αύξηση που υπήρχε, ας πούμε, το 1990 ή το 2000. Έχει ελαττωθεί κάπως, αλλά εξακολουθεί να υπάρχει και είναι σημαντικό αυτό να αναγνωρίσουμε και στην Κύπρο χρειάζεται κάτι τέτοιο. Υπάρχει χρηματοδότηση από εταιρείες, είναι πολύ πιο μικρή και εκεί παίζουν άλλα συμφέροντα. Δηλαδή, τι θα κερδίσω εγώ αν βγάλω ένα φάρμακο σε αυτή την. Οι περισσότερες και πιο σημαντικές ανακαλύψεις που άμεσα επιδρούν στην υγεία του ασθενή βγαίνουν από έρευνα μέσα από πανεπιστήμια. Είναι πολύ σημαντικό αυτό και αν είχαμε χρόνο θα συζητούσαμε και τη σημασία της επέκτασης στα νοσοκομεία των πανεπιστημιακών κλινικών, γιατί αυτό δρά διαδραστικά και ωφέλιμα, κύριε Κουμένη. Στην Κύπρο τι γίνεται, κύριε Τσάρ? Επενδύουμε στην έρευνα και ποια είναι η συμβολή του δικού σας του τομέα για να δούμε ακριβώς και πώς η βιολογική εταιρεία συμβάλλει σε αυτό το κομμάτι? Ναι, κοιτάξτε, στην Κύπρο έχουμε μια καλή πορεία, μπορώ να πω. Μπορεί να γίνει ακόμη καλύτερη. Χρειαζόμαστε οικονομική ενίσχυση από το κράτος, γιατί όπως αναφέρθηκε και πριν ο κύριος Κουμενής, οι νέοι ερευνητές χρειάζονται τη στήριξη για να προχωρήσουν. Γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς η βασική έρευνα που είναι το θεμέλιο για να προχωρήσουμε στις μετέπειτα εξελίξεις χρειάζεται οικονομική στήριξη, γιατί τα αντιδραστήρια, όλα αυτά που χρησιμοποιούμε είναι ακριβά. Άρα, ίσως χρειάζεται έτσι μια διαφορετική οπτική γωνία στο πώς η έρευνα συμβάλλει στην κοινωνία, στην Κύπρο. Πώς αντιλαμβανόμαστε την έρευνα, γιατί υπάρχει και η κουλτούρα ότι αφού έχουμε τους ερευνητές στην Αμερική και στα πανεπιστήμια να κάνουν την έρευνα, να μας τη φέρουν έτοιμοι. Τα φάρμακα να τα πιάνουν που ζάμε τώρα, τι θα κάνουμε εμείς τώρα στην Κύπρο? Έτσι το σκέφτομαι. Είναι και αυτό, αλλά είναι και το. Νομίζω ο κόσμος ακόμα δεν έχει αντιληφθεί τι έρευνα. Γιατί εντάξει, έχουμε την εικόνα του ετρελού επιστήμονα στο εργαστήριο, αλλά μέσα σε αυτά τα πλαίσια η βιολογική εταιρεία προσπαθεί να συμβάλλει στην ενίσχυση της βιολογικής έρευνας και έτσι να υπάρχει ένας μεγαλύτερος απόϊχος στο ευρύτερο κοινό. Διοργανώνουμε ημερίδες, συνέδρια, κάθε χρόνο έχουμε ξεκινήσει, έχω φέρει εδώ και το βιβλιαράκι μας. Να πω ότι η βιολογική εταιρεία έχει κλείσει 45 χρόνια παρουσία στην Κύπρο. Είναι από τις αρχαιότερες επιστημονικές εταιρείες και έτσι στηρίζουμε την έρευνα, τη βιολογική έρευνα σε όλους τους τομείς, ξεκινώντας από ενίσχυση και οργανώση των Ολυμπιάδων στα επίπεδα του γυμνασίου, λυκείου, αλλά προχωρώντας και στην ανώτατη εκπαίδευση. Διοργανώνουμε τα συνέδρια καλή ώρα τώρα με το συγκεκριμένο συνέδριο και επίσης επιβραβεύουμε την αριστεία στον τομέα της βιολογικής έρευνας, της βιολογίας. Έχουμε θεσπίσει την ετήσια τελετή βράβευσης. Φέτος και κάθε χρόνο
Βραβεύουμε επίσης διακεκριμένους επιστήμονες Έλληνες από όλον τον κόσμο και ο κύριος Κουμενής ήταν ανάμεσα σε αυτούς, ο Δ. Λεωνίδας Φυλαχτού. Είναι και εδώ που διερωτάται κάποιος γιατί να έρθει ο κύριος Κουμενής στην Κύπρο να ερευνήσει, άμα δεν υπάρχει πεδίο για να ερευνήσει και θα μείνει στις ΗΠΑ. Να κάνω μια παρένθεση. Υπάρχουν ομάδες εδώ που κάνουν πολύ αξιόλογο. Πρέπει να το τονίσω αυτό. Στο Ινστιτούτο Γενετικής από πολλά χρόνια και τώρα επεκτείνονται και στον καρκίνο. Είναι το καινούριο, το νεοειδρυθέν Ίδρυμα για την Έρευνα για το Καρκίνο, το λεγόμενο CCRI, στο Πανεπιστήμιο δίπλα σας. Το Πανεπιστήμιο Κύπρου γίνεται εξαιρετική δουλειά από διάφορους. Θα αναφέρω τον Δ. Στυλιανόπουλο, τον Τριαντάφυλλο Στυλιανόπουλο και την ομάδα του. Είναι συνδιοργανωτής του συνεδρίου. Είναι ο Δ. Παύλος Κωστέας στο Καραϊσκάκιο. Όλα αυτά, το ογκολογικό της Τράπεζας Κύπρου, το γερμανικό ογκολογικό, θα συμμετάσχουν στο συνέδριο. Υπάρχουν αυτές οι ομάδες. Τώρα η πρόκληση είναι να έρθουν όλοι μαζί και να συντονιστούν και να αρχίσει να γίνεται συνεργασία. Εδώ είναι η λέξη κλειδί που είπατε. Ακριβώς. Δεν θα πρέπει να λειτουργούν ανταγωνιστικά αυτές οι φορείς και σε αυτό έχει ευθύνη και το κράτος. Να συντονίσει όλες αυτές τις επιστημονικές κοινότητες, ομάδες που δρούν για να λειτουργούν ωφέλιμα και όχι ανταγωνιστικά. Και εκεί έχει ρόλο το Ίδρυμα Πρόθεσης Έρευνας. Πολύ σωστά. Ο επικεφαλής επιστήμονας και πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου, ο Δ. Σκουρίδης, θα ανοίξει το συνέδριο και νομίζω κάνουν καλή δουλειά. Απλώς χρειάζεται η κριτική μάζα και συντονισμός. Να πούμε λίγο με αφορμή τη δική σας την παρουσία. Γιατί ο κόσμος όταν ακούει καρκίνο θέλει να ακούσει το αντίδοτο, τη θεραπεία. Και υπάρχει και μια καχυποψία ότι εφόσον κάποιοι κατέχουν τη γνώση, γιατί να μην είναι άμεσα εφαρμόσιμη και πρακτικά. Η αλήθεια είναι ότι μελετώντας λίγο την ιστορία της ανοσοθεραπείας, υπήρχαν αυτά τα κλειδιά, αυτά τα όπλα, τα εφόδια στα χέρια των επιστημόνων από το 2011, όπως είναι τα μονοκλονικά αντισώματα. Έτσι. Γιατί δεν έτρεξε αυτή η διαδικασία νωρίτερα και ποιος είναι ο ακριβής μηχανισμός που δρά η ανοσοθεραπεία στα ταφ λεμφοκύτταρα. Εξαιρετικές οι ερωτήσεις σας. Δείχνει ότι έχετε μελετήσει το θέμα. Να πω καταρχάς για αυτή την καχυποψία που υπάρχει για τον καρκίνο. Ο νούμερο ένα λόγος θανάτου στους ανθρώπους ακόμα και σήμερα είναι οι καρδιοπάθειες. Δεν είναι ο καρκίνος. Γιατί δεν ακούμε αυτά για τις καρδιοπάθειες. Υπάρχουν φάρμακα και τις καρδιοπάθειες. Οι στατίνες, ας πούμε, χαμηλώνουν πολύ το ρυθμό θανάτων από τις καρδιοπάθειες. Ίσως γιατί ο καρκίνος είναι ένας βασανιστικός θάνατος από τον καρκίνο. Και μπορεί, παίρνει περισσότερο χρόνο. Ακριβώς. Και ειδικά όταν χτυπάει μικρά παιδιά, που τότε μας δημιουργεί αυτό το φόβο. Εδώ που βρισκόμαστε και ίσως σε μια περίοδο 20-30 χρόνων, η σκέψη είναι ότι ο καρκίνος θα γίνει χρόνια ασθένεια. Για εκεί στοχεύουμε, να γίνει μια χρόνια ασθένεια. Για την ανοσοθεραπεία που μιλήσατε, υπήρχαν ενδείξεις από τη δεκαετία του 70-80 ότι αν ενισχύσουμε το ανοσοποιητικό μας σύστημα θα αρχίσει να επιτίθεται του καρκίνου. Τι γίνεται όμως, οι κλινικές δοκιμές για να δώσεις κάτι, ειδικά όταν ασχολούμαστε με το ανοσοποιητικό σύστημα, για παράδειγμα, εάν το υπερενεργοποιήσεις, τι γίνεται, έχουμε τις ανοσοπάθειες, οι οποίες είναι και αυτές σημαντικές. Άρα πρέπει να βρούμε τη χρυσή τομή, να αυξήσουμε την ενέργεια του ανοσοποιητικού συστήματος, αλλά να μην μας ξεφύγει το ανοσοποιητικό σύστημα. Αυτό το balance, αυτή η χρυσή τομή που λέμε, παίρνει δεκαετίες να γίνει. Πρέπει να γίνουν η έρευνα στα πειραματόζωα πρώτα, μετά σε ανθρώπους. Πού βρισκόμαστε τώρα, δηλαδή? Είναι ήδη στη κλινική, είναι θεραπεία. Ενδεικνύεται. Αυτά τα φάρμακα. Πρέπει να βρούμε την ισορροπία ώστε να μην προκαλούνται αυτοάνωσες. Ακριβώς, αυτοάνωσες ασθένειες. Ένα άλλο παράδειγμα πολύ σημαντικό είναι μια άλλη παρεμφερής θεραπεία. Είναι παίρνουμε τα λευκοκύτταρα, τα παίρνουμε στο εργαστήριο, τα μεταλλάσσουμε με έναν ιό ο οποίος έχει ανεργοποιηθεί. Τα εκπαιδεύουμε και τα βάζουμε πίσω στον ασθενή, πάνε και βρίσκουν μία πρωτεΐνη η οποία εκφράζεται μόνο στα καρκινικά κύτταρα και τα σκοτώνουν. Αυτό έχει θεραπεύσει άτομα με λευκαιμίες οι οποίες δεν ανταποκρίνονται στις χημειοθεραπείες κλπ. Αυτά ήδη υπάρχει στην Αμερική, έρχεται στην Ευρώπη αυτή η θεραπεία με τα λεγόμενα CAR T-cells. Είναι ακριβή θεραπεία, είναι αρκετά ακριβή. Πρέπει το σύστημα υγείας να μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτά, γιατί ξοδεύτηκαν εκατομμύρια για να εξελιχθεί αυτό και οι ασθενείς αυτοί που παίρνουν αυτή την ασθένεια, οι περισσότεροι θεραπεύονται πλήρως από την ασθένεια. Αν κάποιος έχει αυτοάνωσο και παίρνει άνωσο κατασταλτικά ή χρειαστεί να πάρει ανοσοθεραπεία, τι γίνεται?
Υπάρχει περίπτωση στην οποία χρησιμοποιούμε τα λευκοκύτταρα για ανοσοποιητικές αυτοάνωση θεραπεία. Είναι διαφορετικό ο στόχος που στοχεύουν αυτά τα κύτταρα. Δεν συγκρούεται το ένα με το άλλο. Ναι, όχι, δεν συγκρούεται το ένα με το άλλο. Μάλιστα είναι στόχος της ανοσοθεραπείας με λευκοκύτταρα. Να ρωτήσω κάτι, μια απορία που έχω, γιατί παλαιότερα είχαμε ακούσει για έρευνες που γίνονταν για γενετική παρέμβαση. Δηλαδή στον DNA, να εντοπίζουμε αν κάποιος έχει προδιάθεση, αν έχει κάποια ανομαλία στον DNA και θα εξελιχθεί σε καρκίνο, και με μια παρέμβαση στον DNA να διορθώνεται εκ των πρότερων ή και ακολούθως να γίνεται παρέμβαση. Αυτό είναι δυνατό? Είναι δυνατό. Αυτό που σας περίγραψα τώρα είναι αυτό. Δεν γίνεται στον άνθρωπο, στο σώμα του ανθρώπου. Γίνεται όμως, όπως σας είπα, παίρνουμε τα λευκοκύτταρα. Στο εργαστήριο. Παίρνουμε τα κύτταρα, τα καλλιεργούμε στο εργαστήριο, παρεμβαίνουμε στον DNA αυτών των κυττάρων. Για να τα εκπαιδεύσουμε να επιτηθούν στα καρκινικά και μόνο κύτταρα, χωρίς να επιτηθούν στα κανονικά κύτταρα. Είναι μια Και είναι πειθαρχημένα μετά την εκπαίδευση. Πολλές μελέτες έχουν γίνει ακριβώς για αυτό το λόγο, για να ακριβώς να αποφύγουμε να δημιουργήσουμε καινούργια προβλήματα στον ασθενή. Ακριβώς. Λοιπόν, να κλείσουμε μαζί σας, κυρία Τσάρλι, για τις λεπτομέρειες για το επιστημονικό αυτό συνέδριο. Και θα πρέπει να σας φιλοξενούμε σε κάποια άλλη εκπομπή για να μας πείτε για τις δράσεις σας. Διότι συνεισφέρει η κυρία Τσάρλι στο κομμάτι ακριβώς της επιστημονικής ενημέρωσης και γενικότερα για πάρα πολλές παθήσεις. Λοιπόν, πείτε μας για το συνέδριο. Το συνέδριο αυτό, όπως είπαμε, θα φέρει τους καλύτερους επιστήμονες στον τομέα του μικροπεριβάλλοντος του καρκίνου, που ακριβώς εξετάζει όχι μόνο τα καρκινικά κύτταρα, αλλά και όλα τα άλλα συστήματα που υποβοηθούν στο να διατηρηθεί αυτός ο όγκος και να γίνει μεταστατικός και ούτω καθεξής, και να αντισταθεί και στη θεραπεία. Οπότε, φέρνοντας όλους αυτούς μαζί, έχουμε και τους εκπαιδευόμενους, οι οποίοι θα υποφεληθούν και από την επαφή αυτή, που δεν την βρίσκεις εύκολα στην καθημερινότητά σου. Θα έχουμε ένα πρόγραμμα έτσι πολύ δυνατό. Θα έχουμε βασική έρευνα, παρουσίαση βασικής έρευνας, θα έχουμε παρουσίαση νέων θεραπείων και τρόπους αντιμετώπισης του καρκίνου, αλλά ταυτόχρονα θα υπάρχει και παρουσίαση του πολιτιστικού κομματιού της Κύπρου. Ξενάγηση τύπου. Βεβαίως. Οι συνέδροι μας θα απολαύσουν και έτσι τα παραδοσιακά εδέσματα, θα απολαύσουν τα όμορφα τοπία της Πάφου, τα πολιτιστικά μας μνημεία. Πού θα τους πάρετε στην Πάφο? Πού θα τους πάρουμε? Στους τάφους των Βασιλέων. Στα Ψηφιδωτά, στον Ακάμα θα έχουμε το απόγευμα. Τα απογεύματα είναι ελεύθερα. Πολύ ωραία. Και είναι επίτηδες να πούμε ότι δεν είναι απλά τουριστικό το συνέδριο, να μην παρεξηγηθεί. Όχι, απλά. Αν είναι δυνατόν, η γνώση δεν έρχεται από μόνη της. Δηλαδή χρειάζονται και άλλοι παράγοντες. Ακριβώς. Και ξέρετε ότι οι μεγαλύτερες ανακαλύψεις, overbeer που λέμε, ότι ανακαλύφθηκαν στο διάδρομο ενός εργαστηρίου, γιατί όταν χαλαρώνεις κιόλας μπορείς να αναπτύξεις καλύτερα τις ιδέες. Να γεννήσεις ιδέες που λέμε. Ακριβώς που λέμε. Οπότε θα έχουμε και ιατρικό τουρισμό και πολιτιστικό τουρισμό. Μάλιστα, και θα πω το τερπλόν μετά του ωφελήν. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε που μας είχατε σήμερα. Καλή συνέχεια.